Η ανθρωποθυσία στην ελληνική αρχαιότητα υφίσταται. Και αυτό αποδεικνύεται από το έβριμα που ανακαλύφθηκε το 2007 σε ένα οικόπεδο στην παλιά πόλη των Χανίων, την αρχαία Κιδωνία, το οποίο χρονολογείται στο 1250 περίπου, ύστερο-μινωική Β' περίοδος. Και είναι μια νεαρή κοπέλα, η οποία θυσιάστηκε μαζί με άλλα ζώα, 2 βοηδοί, 4 χήρους και 42 εργοπρόβατα. Η πρώτη εντύπωση που είχα όταν μου είπανε να εξετάσω αυτά τα οστά, τα οποία είναι ανθρώπινα, τα οποία βρεθήκαν ανάμεσα σε τόσο πολλά ζώα, ήταν ότι ο ισχυρισμός ότι ήταν μέρος της θυσίας θα ήταν πολύ προκλητικός. Και ότι υπάρχει αμφισβήτηση ότι αυτό είναι κάτι που δεν ταιριάζει με τον εξαιρετικό πολιτισμό της μινωικής εποχής, το οποίο γνωρίζαμε με τις ανασκαφές που έκανε ο Arthur Evans στη Γνωσό και αποκάλυψε δηλαδή ένα ανάκτορο με τοιχογραφίες εξαιρετικής τεχνοτροπίας και ομορφιάς, ότι μια ανθρωποθυσία δεν ταιριάζει με τον πολιτισμό των Μινωιτών. Το κίνητρο για μια ανθρωποθυσία θα πρέπει να ήταν κάτι πολύ σημαντικό για την κοινωνία. Δεν γινόταν, θα έλεγα, πολύ συχνά, αλλά σπάνια. Σε περιπτώσεις όπως αυτό που αποδείχτηκε ότι είχε γίνει στο Κατρέ, στην Κιδωνία, είχε γίνει ένα καταστροφικό σεισμός. Ο σεισμός που τους έτυχε αποσυντόνισε εντελώς τη ζωή που γνωρίζαν ως τότε. Παρόλο που η ανθρωποθυσία είναι μια βίαια πράξη, για τους αρχαίους δεν ήταν βάρβαροι. Ήταν μια θρησκευτική πράξη, μια πράξη οικεσίας που έδειχνε ευσέβεια προς τους γόνιους θεούς. Θέλανε να τους εξευμενήσουν. Θεωρούσαν πιθανότατο ότι ήταν κάποιο σφάλμα δικό τους, το οποίο έπρεπε να επανορθώσουν για να επανέλθουν τα πράγματα στους κανονικούς ρυθμούς. Δεν μπορούμε να κρίνουμε τους ανθρώπους εκείνης της εποχής με τους δικούς μας ηθικούς κανόνες. Βλέπουμε στην ελληνική μυθολογία, όπου υπάρχουν εκδοχές της θυσίας της Ιφηγένειας, η οποία εκθυσιάζεται για να υπάρχει ούριο άνεμο για να πάνε τα ελληνικά πλοία προς τη Τρία. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις θυσίας νεαρών γυναικών, συνήθως πριγκίπισσες, όπως αυτό της Πολυξένας, η πριγκίπισσα της Τρίας, κόρη του Πριάμου, η οποία και αυτή θυσιάζεται για έναν άνεμο για να επιστρέψουν τα πλοία στην Ελλάδα. Το έβριμα στο Κατρέ έρχεται να επιβεβαιώνει τους μύθους που διαβάζαμε, που ως τώρα οι περισσότεροι είχαμε επιφυλάξεις εάν όντως υπήρχαν τέτοιες θυσίες στην αρχαιότητα. Αλλά όμως η περίπτωση αυτή στο Κατρέ είναι αδιαμφισβήτητο ότι είναι θυσία. Στη νεαρή κοπέλα, η οποία διαμελίστηκε και σκορπίστηκε, δείχνει την ίδια συμπεριφορά προς την νεαρή γυναίκα που είχαν και απέναντι στα ζώα.
είναι επομένως ίσως η πιο σίγουρη απόδειξη ως τώρα ότι γινόταν ανθρωποθυσία στη Μικηναϊκή εποχή.